Μιχαήλ. Να συγχαρώ και να ευχαριστήσω για αυτό το κοινωνικό έργο και τους συντελεστές αυτής της εκδήλωσης. Έχω μια ερώτηση σχετικά με την καφεΐνη. Στις μεγάλες αποστάσεις υπερμαραθώνιους, ειδικά όταν έρχεται και σε κάποιους αγώνες η δεύτερη νύχτα, κάποια στιγμή είτε γιατί νηστάζεις, είτε γιατί σε πιάνει το κρύο, έτσι παθαινιώτης μια υποθερμία, αναζητάς και ένα ζεστό και καμιά φορά αναζητάς να πιεις και μια κούπα ζεστό καφέ. Από ό,τι κατάλαβα αυτό αντεδείκνυται. Πρώτη φορά το έμαθα και ευχαριστώ για αυτό. Όχι, δεν αντεδείκνυται αυτό, Γιάννη. Πάνω από 2 κούπες καφέ, πάνω από 200 μιλιγκράμμ, έλεγε. Δηλαδή, εγώ ξέρω ένας καφές έχει 180 γραμμάρια περίπου. Μια κούπα καφέ έχει 180 γραμμάρια. Μια κούπα. Πολύ ωραία. Ξέρεις λοιπόν αυτό. 2 κούπες μπορείς να πιεις πρωτού ξεκινήσεις το πρωί το πολύ. Έτσι, ένα μαραθώνιο ας πούμε. Αλλά κατά τη διάρκεια μπορείς να αφήσεις να περάσει η δράση του καφέ που έχεις πιει και να πιεις άλλον. Αλλά μέσα στο 24ωρο είπες, μπορείς να το πιεις. Μέσα στις 12 ώρες τη νύχτα να πιεις ένα καφέ, δεν θα χάρηκε ο κόσμος, άλλο είναι αυτό. Εγώ έγραφα για 200, πάνω από 250 γραμμάρια. Δηλαδή, εξαρτάται τι καφέ θα πιεις. Ένα Starbucks έχει 325 γραμμάρια ο καφές. Ενώ ένας απλός καφές έχει 150 όπως είπες. Βάλε και τα σκευάσματα, τα αθλητικά, τα τζελάκια, παιδιά, με καφεΐνη απαγορεύονται για μένα. Δηλαδή, τα τζελάκια που περιέχουν μέσα καφεΐνη είναι επικίνδυνα. Τα έχουν, όχι για μένα, είναι γραμμένο από ποτά που έχουν 300 και 400. Εντάξει, τώρα μην μπαίνουμε τώρα εκεί, τώρα κατηγορούμε. Θίγει ένα θέμα εδώ τώρα, αυτά τα... Όχι τα ενεργειακά, τα άλλα τα που διαφημίζουν τα... Μπράβο. Τα Gatorade είναι ακίνδυνα, όχι. Τα Gatorade είναι ακίνδυνα. Αυτά με την ταυρίνη. Α, ναι, τώρα... Καλά, μην λέτε ονόματα, δεν κάνει. Αυτά... Απαγορεύεται να λέμε ονόματα εταιριών. Να βρούμε κανένα. Όχι, σοβαρά το λέω. Ό,τι έχουν μέσα ταυρίνες και σταυρίνες δεν χρειάζεται. Δρόσο, θα προτιμούσες ένα τσάι? Βέβαια. Ένα τσάι είναι πιο αλήθινο. Ο καθένας έχει άλλη ανταπόκριση. Και αυτό τονώνει ούτως ή άλλως. Είναι ισοδύναμο του καφέ το τσάι. Έχει άλλη ανταπόκριση. Όχι, δεν είναι ισοδύναμο. Είναι πολύ πιο ελαφρύ το τσάι από την καφεΐνη, αλλά έχει λιγότερη ποσότητα καφεΐνης. Τέλος πάντων, υπάρχουν όρια με την καφεΐνη, τα έχουν γράψει. Το FDA έχει βγάλει ότι πάνω από ορισμένα όρια στο αίμα είναι ντόπινγκ. Γι' αυτό πέρα το ντόπινγκ. Ναι, το έχουν καθορίσει πέρα, δηλαδή, γιατί το μετράνε. Δεν μιλάμε για παλιά ήταν ανεξέλεγκτο. Όπως ένα είδος ντόπινγκ, ας πούμε, είναι η κοκαίνη, η οποία εξαφανίζεται πολύ γρήγορα από τον οργανισμό και δεν τη βρίσκουν. Υπήρχε μια σειρά σπρίντερ τη δεκαετία του 60-70 που δεν μπορούσαν να την ανιχνεύσουν, οι οποίοι ήταν κοκαϊνομανείς για τον αγώνα. Λοιπόν, εσείς, ναι. Όχι, ανέβα το όνομά σου. Γεια σας. Ιγνάτιος Βασιλιάδης από το ΣΔΙ Πειραιά. Μία ερώτηση είναι το θέμα της διατροφής. Πριν και μετά το μαραθώνιο, τι πρέπει να προσέξουμε. Και το δεύτερο θέμα που θα ήθελα να ρωτήσω είναι το θέμα της υπερτροφίας της καρδιάς. Εάν μας βοηθάει κάτι ή μας μειώνει τον κίνδυνο ή μας τον αυξάνει. Αυτά. Να πω εγώ για την υπερτροφία και μετά ένας άλλος συνάδελφος για τη διατροφή. Όταν η υπερτροφία της καρδιάς όταν έχει να κάνει με την φυσιολογική προσαρμογή του καρδιακού μυός στο έργο που της δίδεται, είπαμε ότι όλοι οι δείκτες της καρδιακής λειτουργίας είναι φυσιολογικοί όταν έχουμε λίγο πιο παχιά καρδιά από το σύνηθες, η αθλητική καρδία δηλαδή. Είναι προσαρμογή της καρδιάς, οπότε είναι απολύτως φυσιολογικά όλα. Δεν ξέρω αν βοηθάει η υπερτροφία ή όχι, γιατί και άλλοι αθλητές ίδιων και καλύτερων επιδόσεων, όπως είπαμε, έχουν μια φυσιολογική καρδιά, δεν έχουν αθλητική καρδιά. Η αθλητική καρδιά συναντάται, είπαμε, στο κάτω από 50% των αθλούμενων.
Έτσι. Και εδώ θα μας πει εδώ και ο συνάδελφος που είχε κάνει και πέρικος έναν πολύ καλό αθλητή υπεραποστάσεων που είχε απολύτως φυσιολογική καρδιά μέσα στα, δηλαδή το πάθος των τυχωμάτων κτλ. Ναι, λοιπόν, καταλάβατε, οπότε η υπερτροφία αν ανιχνευθεί και είναι φυσιολογική, δηλαδή ομιλούμε για αθλητική καρδιά, είναι ένα φυσιολογικό φαινόμενο του αθλητισμού. Τίποτε άλλο. Τώρα για τη διατροφή θα το πει κάποιος άλλος συνάδελφος για προ και μετά του μαραθωνίου. Αν όμως η υπερτροφία έχει να κάνει με παθολογικά αίτια, οπωσδήποτε πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Διατροφή τώρα, άλλος συνάδελφος. Εσείς κανένας με κοιτάτε εσείς και εσείς οι δύο. Εγώ θα σας πω λοιπόν ότι, κοιτάξτε, το θέμα της διατροφής... Για τη διατροφή φαίνεται νομίζω. Εσύ θα έπρεπε να μιλήσεις για τη διατροφή, Θανάση. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, η διατροφή είναι τεράστιο κεφάλαιο. Έχω κάνει ομιλίες και ομιλίες για τη διατροφή. Συγκεκριμένα η ερώτηση είναι τι πρέπει να τρώει πριν το μαραθώνιο ή μετά. Λοιπόν, δύο κουβέντες. Πριν το μαραθώνιο δεν πρέπει να τρώει μεγάλη ποσότητα υδατανθράκων. Γιατί αυξάνουν πολύ την ινσουλίνη και μειώνουν την κάψη του λίπους. Άρα πολύ μέτρια ποσότητα υδατανθράκων και το πρωί του μαραθώνιου. Ένα γιαουρτάκι ίσως είναι καλύτερο. Για το μετά το μαραθώνιο, παλιά λέγανε φάγε, αφού έτρεξες φάγε. Αυτό δεν ισχύει, είναι λάθος. Το άριστο κάψιμο είναι μικρή ποσότητα λίπους, δηλαδή και λίπος καλό, όχι από το κρέας. Ελαιόλαδο. Ναι, δηλαδή ένα 20% λίπος, ένα 40%, ένα 60% υδατάνθρακες, άλλοι το πάνε στο 40%, γιατί τότε είναι η περίοδος της μεγίστης έκρησης ινσουλίνης. Αμέσως μετά το μαραθώνιο η ινσουλίνη είναι για 2 ώρες, είναι στο μέγιστο και αμέσως μετά από κάποια προπόνηση, στο μέγιστο. Οπότε τότε γίνεται η καλύτερη απορρόφηση υδατανθράκων. Δηλαδή, όταν εσύ φας υδατάνθρακες αμέσως μετά το τρέξιμο, γίνεται η καλύτερη απορρόφηση από τον οργανισμό λόγω ευξημένης ποσότητας ινσουλίνη, με αποτέλεσμα να αυξάνεις τα αποθέματά σου. Και εκεί είναι και η βελτίωση του που επέρχεται. Αλλά μην πλακώνεσαι όμως στους υδατάνθρακες, γιατί εκεί θα γίνει λίπος άμα φας τόσο παραπάνω. Άρα λοιπόν πρέπει να τρώμε πολύ προσεκτικά. Είναι όμως τεράστιο το κεφάλαιο, απλά έτσι πάμε δύο κουβέντες. Ναι. Λοιπόν, να συμπληρώσω κάτι. Ναι. Επειδή μέσα στα προγράμματα, σε όποιο πρόγραμμα προπόνηση θα έχει και κάποια διατροφή δίπλα, είναι σκόπιμο να μην αλλάζουμε κάτι πριν τον αγώνα. Δηλαδή, εάν έχετε μια εμπειρία και τρέχετε, τρώγετε ό,τι τρώγατε. Μην αλλάξετε πριν τον αγώνα. Αν το κάνετε αυτό, κάντε το από τις προπονήσεις. Πολλοί λένε, ας πούμε, το πρωί λέει πριν το μαραθώνιο φάμε μια μακαρονάδα. Εγώ άμα φάω μακαρονάδα με σάλτσα πριν το μαραθώνιο δεν μπορώ να τρέξω. Μετά πρέπει να το γονέτω. Τώρα αυτά είναι σχετικά. Είναι άλλοι λέει σταματάνε ας πούμε στο αυτό και τρώνε μακαρόνια με κιμά, με κρέας. Ο άλλος ο Καρνάζης λέει έτρωγε μια πίτσα τρέχοντας, μεγάλη. Καλά, εντάξει. Απεδείχθη λάθος. Λοιπόν, Το απεδείχθη λάθος με το Καρνάζη. Ναι. Δεν το τρώει πια. Ναι, τώρα τρώει σίκα, έχει αλλάξει το... Λοιπόν, τέλειωσε. Ο επόμενος, ο κύριος... Μάλιαρ. Ναι, ο κύριος Μάλιαρ. Λοιπόν, να σας χαιρετήσω. Καλή χρονιά, καλή δρομική χρονιά σε όλους. Είναι ιδιαίτερη πρωτοβουλία αυτή που είχατε για αυτή τη σημερινή συνάντηση εδώ πέρα με 4 εξαίρετους γιατρούς. Θέλει πολύ γερά πνευμόνια ένας πνευμονιολόγος εναντίον 3 καρδιολόγων, αλλά προφανώς τα έχετε. Ήθελα να πω το εξής, λοιπόν, ότι όταν κάνουμε προπόνηση, πρέπει να ξεκινάμε να είμαστε γεμάτοι από ενέργεια κατά το δυνατόν. Αυτό που έχω παρατηρήσει και από την προσωπική μου εμπειρία τόσα χρόνια, στον πρωταθλητισμό, κάποτε αθλητισμό πλέον, αλλά και από ό,τι έχω διαβάσει και έχω ασχοληθεί πιο επαγγελματικά, συμβαίνει το εξής. Μπορούμε να ξεκινήσουμε μια σειρά εξετάσεων που να βγουν, εάν είμαστε τυχεροί, όλα πολύ φυσιολογικά, να είμαστε υγιέστατοι.
Ακόμη και την προηγούμενη μέρα λοιπόν έχουμε κάνει όλες τις εξετάσεις που υπάρχουν στον κόσμο και να μας βγάλει ότι είμαστε πάρα πολύ υγιείς. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα απολύτως. Αυτό δεν σημαίνει ότι την επόμενη μέρα σε μια προπόνηση, η οποία μπορεί να είναι πάρα πολύ απαιτητική, δεν μπορεί να συμβεί κάτι. Όπως και σε έναν αγώνα βεβαίως. Διότι ξέρουμε δύο πολύ απλούς παράγοντες που μπορεί να συμβούν. Εκτός από την αφυδάτωση. Και η υπογλυκαιμία. Άρα λοιπόν μπορεί να ξεκινήσει κάποιος πάρα πολύ καλά, ενώ καλά με εξετάσεις, ότι είναι υγιέστατος, να έχει κάνει 2.000 ευρώ εξετάσεις και να αποδειχθεί ότι είναι υγιέστερος από οποιονδήποτε άλλον. Αλλά πάνω στην προσπάθεια, άμα χάσουμε, ξεκινήσουμε λοιπόν την προπόνησή μας ή τον αγώνα μας με λίγους ηλεκτρολίτες, με χαμηλό ζάχαρο κτλ., μπορεί να συμβεί το οτιδήποτε μέσα στη μεγάλη προσπάθεια που κάνουμε. Άρα λοιπόν δεν μας εξασφαλίζει τίποτα. Άλλωστε ο κάθε άνθρωπος έχει την τύχη του. Οι εξετάσεις είναι απλά για να μην υπάρχει κάτι το οποίο δεν το γνωρίζουμε και το επιβαρύνουμε αδίκως, ενώ θα μπορούσαν να το γλιτώσουν, όπως είπαν πολύ σωστά οι γιατροί. Και για το μαραθώνιο που αναφερθήκατε τώρα, μια που έχω τερματίσει την 50, έχω να πω το εξής. Και γενικώς για τις αποστάσεις. Ότι δεν θέλουμε, μάλλον δεν περιμένουμε το πρωί του αγώνα να πάρουμε ενέργεια. Η δική μου γνώμη είναι ότι τις προηγούμενες μέρες έχουμε φροντίσει να είμαστε ξεκούραστοι προπόνηση, με δυνάμεις από σωστό και ποιοτικό ύπνο, σωστή διατροφή, ποιοτικά ελαφριά συμπληρώματα, όχι κάτι χαζομάρες που κυκλοφορούν από ό,τι έχω ακούσει τώρα τελευταία, με τρελά πράγματα, τα οποία, όπως είπε πριν και ο φίλος ο Κώστας Σάμιος, προέρχονται πιθανόν τα περισσότερα από νοοτροπία γυμναστηρίων. Πράγμα πάρα πολύ επικίνδυνο. Γιατί άλλο να πας να κατεβάσεις ότι υπάρχει ένας αθλητής για να πάει να φουσκώσει λίγο τους μύσους του στο γυμναστήριο και να κάνει 5 λεπτά ζέσταμα στο διάδρομο και άλλα 5 λεπτά από θεραπεία. Και άλλο αυτό που κάνουμε όλοι εμείς. Που πάμε για πάρα πολλές ώρες σε δύσκολα μέρη, με δύσκολες συνθήκες, με ζέστη, με κρύο κτλ. Άρα λοιπόν μην παίρνουμε ό,τι υπάρχει και ό,τι είπε ο τάδε και η τάδε και ό,τι πήρε όποιο πέρα. Καλό είναι να έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος ξέρει, ακόμη καλύτερα να είναι γιατρός. Είναι πολύ σημαντικό για μένα. Εγώ πιστεύω πάντα πιο πολύ τους γιατρούς, οι οποίοι είναι ήδη αθλητές, άσχετα με το επίπεδο τους. Γιατί η εμπειρία που έχουν, σε συνδυασμό με την επιστημονική τους γνώση, είναι αυτό που είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Εγώ νιώθω, όταν είχα πάει πριν από πάρα πολλά χρόνια σε γιατρούς απλούς, όταν ξεκίναγα την καριέρα μου, την αθλητική τέλος πάντων, ένιωθα ότι πάει ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο στο μαστορμίτσο της γωνίας, ο οποίος ανοίγει τον κινητήρα, βλέπει 3-4 χιλιάδες κυβικά, τούρμπο κτλ. Και σου λέει: εδώ πέρα τι να κάνω, τι να επισκευάσω, τι να σου πω. Μου είχαν πει λοιπόν διάφορα τρελά πράγματα, τα οποία θα έπρεπε στα 22-23 που είχα μια φορά με πόνισε η μέση μου για 15 μέρες, έπρεπε να σταματήσω από τότε. Και διάφορα άλλα πράγματα, ή καρδιολόγους οι οποίοι δεν έχουν κάνει ούτε το τετράγωνο της γειτονιάς τους και σε βλέπουν, είτε δουν εσένα που είσαι 20, 25, 30, 40 δρομέας μαραθωνοδρόμος, είτε είσαι 80χρονος ή 90χρονος, ο οποίος λόγω ηλικίας πιθανόν έχει επιβαρημένη υγεία. Δεν ξέρουν να ξεχωρίσουν πολλοί καρδιολόγοι, αλλά όταν έχουν και την εμπειρία όπως έχετε όλοι εσείς, πραγματικά αυτός ο συνδυασμός είναι το τελειότερο. Να κάνω και λίγο πλάγα τώρα, αν μου επιτρέπετε. Πριν που είπατε για ότι η καρδιά αντέχει μέχρι περίπου 3 ώρες κτλ. Γι' αυτό καλό είναι να φροντίζουμε να πηγαίνουν κάτω από 3 ώρες να μαθαίνουν, να μην επιβαρύνουμε πολύ. Όχι, είπα, κάνω πλάκα. Μα το είπα αυτό. Λοιπόν, και ότι η καρδιά, το ότι είναι νεότερη και γενικώς σαν οργανισμοί, με την σωστή ποιοτική άσκηση, ότι είμαστε κατά περίπου 30 χρόνια νεότεροι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Κάποιοι μπορεί να είναι και αγέννητοι εδώ πέρα, ή είμαστε όλοι πολύ νεότεροι. Γενικώς να συγχαρώ για όλη την πρωτοβουλία. Όταν ήρθα σήμερα 11 το πρωί, φοβήθηκα ότι δεν θα βρω να κάτσω και θα ήμουν όρθιος. Αυτό το λέω, είναι ένα μικρό καρφάκι μεγάλων διαστάσεων. Τέτοιες πρωτοβουλίες, οι οποίες είναι για πάρα πολλούς επένους, για όλους σας, όσοι έχετε σχέση με αυτήν την σημερινή εδώ συνάντηση την επιστημονική,
θα έπρεπε πραγματικά να υπάρχουν και καμιά 200 όρθιοι και να τσακωνόμαστε. Θα πρέπει λοιπόν σε επόμενη ευκαιρία να είναι κατάμεστο ένα πολλαπλάσιο μεγέθους αμφιθέατρο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.